Χωρισμός και μοναξιά συνήθως είναι δύο πράγματα που συμβαίνουν μαζί, αυτόματα. Πάνε χέρι-χέρι. Όταν έρχεται το ένα, έρχεται και το άλλο. Αυτό συμβαίνει γιατί δημιουργείται ένα κενό, μία απώλεια και έτσι νιώθουμε συναισθήματα πόνου, θλίψης και πολλές φορές και ανασφάλεια για το τι μας περιμένει από εδώ και πέρα. Όμως να θυμάσαι πως τίποτα δεν κρατάει για πάντα. Όλα είναι παροδικά. Είτε είναι κακό, είτε είναι καλό. Τα πράγματα θα αλλάξουν. Χρειάζεται όμως χρόνος και χρειάζεται να θεραπεύσεις τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να βιαστείς, δεν χρειάζεται να τρέξεις. Απλά κάν' το με το δικό σου ρυθμό. Με τα δικά σου βήματα. Σκαλί-σκαλί, βήμα-βήμα. Επιπλέον είναι μια μεγάλη ευκαιρία να γνωρίσεις καλύτερα τον εαυτό σου. Βίωσε τα συναισθήματα. Μην τα αγνοήσεις, μην τα κουκουλώσεις, μην τα σκεπάσεις. Είναι βέβαιο ότι θα τα βρεις αργότερα μπροστά σου. Χρειάζεται να τα δεις ξεκάθαρα όπως πραγματικά είναι. Το να σχεδιάσεις τη ζωή σου από εδώ και πέρα και με όλα όσα έχεις βιώσει και τις εμπειρίες που έχεις αποκτήσει, είναι πιο εύκολο για σένα να βρεις πραγματικά τι είναι σημαντικό για σένα, αλλά και τι θέλεις από εδώ και πέρα, όπως και τι δεν θέλεις. Δούλεψε με τον εαυτό σου. Συνδέσου με την ιστορική φωνή μέσα σου. Άκουσέ τον. Τι θέλει. Ακόμη και αν είναι παροδικό αυτή τη στιγμή. Ξεκουράσου, κοιμήσου, διάβασε, γράψε. Κάνε ό,τι είναι απαραίτητο ώστε να καταλαγιάσεις τις αιμονικές σκέψεις που πιθανόν να έχεις αυτή τη στιγμή και αυτό το διάστημα στη ζωή σου. Ο πιο γρήγορος τρόπος για να επανέλθεις ξανά στο ρυθμό σου είναι να ασχοληθείς με το παρόν σου. Να δεις τι έχεις αυτή τη στιγμή και τι μπορείς να κάνεις με αυτό που έχεις τώρα. Μη σκέφτεσαι ό,τι έχει περάσει. Αυτό είναι απαραίτητο για να μην ξανακάνεις τα ίδια λάθη και για να μην επαναλαμβάνεις φαύλους ίδιους κύκλους. Πορεύσου με αυτά που είναι απολύτως απαραίτητα για σένα αυτή τη στιγμή. Άλλωστε δεν χρειαζόμαστε πολλά. Αποσυμφορήσου από ό,τι είναι περιττό. Πέταξε κυριολεκτικά και μεταφορικά ό,τι δεν χρειάζεσαι. Πήγαινε καθαρός μπροστά, καθαρή και σκέψου ότι είναι μια κατάσταση που χρειάζεται χρόνος απλά για να περάσει, να επουλωθεί και εσύ να βγεις ο καλύτερος, πιο δυνατός εαυτός σου. Είμαι η Αναστασία Φυσκανοπούλου, Life Strategic and Happiness Coach. Αν χρειάζεσαι περισσότερες πληροφορίες για το πώς θα μπορούσα να σε βοηθήσω να σκεφτείς ίσως διαφορετικά, αλλά και να οργανώσεις τον τρόπο της ζωής σου, επικοινώνησε μαζί μου.